Καλώς ήρθατε, κύριε Μπαρχιώτα. Καλησπέρα. Δεν πέσαμε από τα σύννεφα, δεν μας ευνηδιάσατε, αλλά μας ευνηδιάσατε ως προς το χρόνο. Δηλαδή, η στιγμή που κάνατε την τοποθέτηση για το πού πάει το ποτάμι, δεν θα μακροημερεύσει αν δεν κάνει κινήσεις διορθωτικές. Ήταν πολύ κοντά στη στιγμή που εσείς αποφασίσατε ότι θα κουνήσετε το μαντήλι σε αυτή την πολιτική σας οικογένεια. Νομίζω ότι η επιλογή του χρόνου δεν είχε καμία άλλη σημασία, ούτε συνδέεται με κάτι άλλο παρά περισσότερο από οτιδήποτε άλλο με την πορεία της εσωκομματικής συζήτησης στο ποτάμι που για μένα τουλάχιστον είχε από ένα σημείο και μετά γίνει και επώδυνη και θεωρούσα ότι είναι άγωνη και οδηγεί σε αδιέξοδο. Από τη στιγμή που άρχισα να αισθάνομαι έτσι, το ζήτημα ήταν ζήτημα χρόνου και δεν επέλεξα τη στιγμή με βάση κάποια άλλη την επόμενη κίνηση, αν θέλετε, οτιδήποτε άλλο, αλλά κυρίως ως μια πολιτική κίνηση και μια πολιτική δήλωση που είχε το νόημα που είχε και η δήλωση της αποχώρησης. Ένας κύκλος για μένα, όχι προσωπικός, αλλά πολιτικός, έκλεισε εκ των πραγμάτων, καθώς θεωρώ ότι η φθήνουσα πορεία του ποταμιού έχει φτάσει σε ένα σημείο στο οποίο δεν είναι αναστρέψιμη. Δεν υπάρχει περίπτωση να αναστραφεί δηλαδή. Με αυτή τη λογική, το ποτάμι δεν νομίζω ότι μπορεί να προσφέρει τίποτα άλλο στην ελληνική πολιτική ζωή και στην ελληνική κοινωνία. Και θεώρησα ότι κάποιος πρέπει να βρει το θάρρος να το πει εμπράκτως και δημοσίως, γιατί η κρίση βαθαίνει, το τέλμα εξακολουθεί να είναι τέλμα και χρειαζόμαστε κινήσεις καινούργιες. Χρειαζόμαστε να ξεπεράσουμε, αν θέλετε, την αδυναμία του πολιτικού σκηνικού να αντιμετωπίσει την κρίση και μένοντας σε πράγματα, σε λύσεις, αν θέλετε, που δεν, δυστυχώς δεν δούλεψαν. Θυμίζω ότι όχι μόνο εγώ, αλλά και πολλοί άλλοι άνθρωποι που εξακολουθούν να είναι στο ποτάμι. Θυσιάσαμε τις καριέρες μας, κάναμε στροφές 180 μοιρών σε όλα τα επίπεδα, προσπαθώντας να στηρίξουμε αυτή την κίνηση. Πρέπει να βρούμε το θάρρος να το παραδεχθούμε ότι αυτό δεν περπάτησε και να προσπαθήσουμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για τη χώρα, αλλά και για τους εαυτούς μας και για την κοινωνία και για όλους. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι δεν κάνατε στο ποτάμι, τι δεν έκανε ο ηγέτης σας ή δεν είναι μόνο ευθύνη του ηγέτη. Θέλω να πω ότι όσοι έχετε φύγει ή όσοι παραμένουν θα έπρεπε να βάλετε την ηγεσία ενώπιον των ευθυνών της να διορθώσει τη ρότα του καραβιού. Εσείς το έχετε περιγράψει με άλλον τρόπο, αλλά εγώ θα το πω με έναν διαφορετικό, ότι δηλαδή πήγαινε το καράβι στα βράχια με την έννοια της συντριβής της εκλογικής, έτσι. Δεν υπήρχε ένα πεδίο στο οποίο να λέγατε ότι έχετε προνομιακή θέση. Για παράδειγμα, ο γάμος που δεν έγινε με τη Δημοκρατική Συμπαράταξη θα ήταν ένα βήμα που θα σας έφερνε μπροστά. Νομίζω ότι καταρχήν δεν μπορώ να επικαλεστώ την εσωκομματική κουβέντα ή τι έλεγα εσωκομματικά για τον απλούστατο λόγο ότι δεν δημοσιοποιήθηκε ποτέ, ούτε μπορεί να δημοσιοποιηθεί. Σύμφωνο. Δεν θέλω να φανεί ότι δείχνω με το δάχτυλο ευθύνες άλλων γιατί συμμετείχα στα όργανα, άρα έχω κι εγώ ευθύνες. Έτσι. Όμως αυτό που γίνεται σε μια φθήνουσα πορεία, όπως έγινε, όπως καταγράφηκε, αυτό το μεγάλο πρόβλημα που είχε το ποτάμι και δεν μπόρεσε ποτέ, δεν θέλησε κατά τη γνώμη μου να λύσει το ποτάμι, είναι το πρόβλημα του πολιτικού συστήματος και της πολιτικής. Από την φιλική, αν θέλετε, στάση απέναντι στο Τσίπρα και στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ μέχρι τις εκλογές του 15 του Σεπτεμβρίου του 2015. Σε μια ολέθρια τακτική στις εκλογές του 2015 που έλεγε θα συνεργαστώ με όλους, όποιος βγει πρώτος εγώ θα κολλήσω σαν κολλητήρι από πίσω. Στους αραβώνες με το Πασόκ, από εκεί στην διάσπαση, από εκεί μετά σε μια επαφωτερήσουσα πολιτική, το βασικό πρόβλημα του ποτάμι δεν μπόρεσε ποτέ, δεν θέλησε ποτέ να κάνει στο εσωτερικό του πρώτα τη συζήτηση και στη συνέχεια να βγάλει ένα πολιτικό στίγμα συγκεκριμένο. Θα θυμάστε ότι εγώ πάντα δήλωνα κεντροαριστερός και σοσιαλδημοκράτης και πολλές φορές στο εσωτερικό αποδοκιμαζόμουν γι' αυτό, γιατί η ιδέα ήταν ότι δεν πρέπει να είμαι τίποτα. Να λέω ότι είμαι κέντρο, που κατά τη γνώμη μου δεν σημαίνει τίποτα. Έτσι. Κέντρο είναι και ο κύριος Λεβέντης, κέντρο δηλώνει και η μισή Νέα Δημοκρατία, κεντρώοι δηλώσανε μέχρι και ο κύριος Καμένος δήλωσε κεντρώος. Νομίζω ότι το ζήτημα ότι δεν είχαμε μια μακροπρόθεσμη στρατηγική. Δεν θέλαμε να
να δεσμευθούμε πάνω σε μια συγκεκριμένη πολιτική γραμμή η οποία θα διαρκούσε περισσότερο από ένα μήνα, ήταν το μεγάλο πρόβλημα που οδήγησε στην αποχώρηση πρώτα σχεδόν όλου του στελεχειακού δυναμικού του ποταμιού. Από το συνέδριο του Φεβρουαρίου μέχρι και το καλοκαίρι είχαμε απολέσει περισσότερους από τους μισούς και στη συνέχεια χάσαμε και τους άλλους μισούς. Οι αποχωρήσεις των βουλευτών όπως έγιναν, νομίζω ότι είναι η κορυφή του παγόβουνου ενός κόμματος το οποίο σιγά σιγά έχασε την πολιτική του υπόσταση. Mm-hmm. Δεν θέλω να μπω σε λογικές ευθύνες αρχηγών, γιατί έτσι κι αλλιώς αυτό είναι μια, αν θέλετε, μια συζήτηση που πολύ λίγο ενδιαφέρει. Ναι, το να χάσει την πολιτική υπόσταση ένας φορέας που έχει καθαρή ταυτότητα είναι λίγο δύσκολο. Μήπως λοιπόν δεν είχατε φτάσει στην τελική εικόνα της ταυτότητάς σας? Θέλω να πω μήπως είχατε μείνει στο επίπεδο των σχεδιασμών. Δεν είχαμε καθαρή ταυτότητα. Πολιτική ταυτότητα, αν εννοείται δεσμεύσεις ή ναι. Νομίζω ότι δεν πρέπει να το πω, πέρα από κάθε διαφωνία πολιτική ή οτιδήποτε, εγώ δεν είδα κανέναν άνθρωπο στο ποτάμι από το Σταύρο Θεοδωράκη μέχρι τον τελευταίο που να έχει δεσμεύσεις ή να προσπαθεί να εξυπηρετήσει συμφέροντα ή οτιδήποτε. Οι προθέσεις ήταν αγαθές ολονών και η αλήθεια είναι ότι αν με πληγώνει κάτι και με στενοχωρεί είναι ότι μια καλή προσπάθεια στην αρχή της δεν μπορέσαμε να την κάνουμε. Μια μεγάλη ευκαιρία για τη χώρα, αν θέλετε, δεν μπορέσαμε όλοι μαζί, και σε αυτό δεν βγάζω τον εαυτό μου απ' έξω, δεν μπορέσαμε να τη φέρουμε εις πέρας και να δημιουργήσουμε ένα νέο πραγματικά πολιτικό φορέα. Κάποιος αλλά θα αναρωτηθεί, δεν θέλω να είμαι καθαρός, δεν είδα πουθενά σας να υπάρχουν δεσμεύσεις ή να υπάρχουν συμφέροντα ή οτιδήποτε τέτοιο. Ήταν μια καθαρή προσπάθεια η οποία δυστυχώς απέτυχε, κατά τη γνώμη. Επειδή φαντάζομαι αυτό το ερώτημα που θα σας κάνω τώρα εγώ δημόσια και ιδιωτικά σας το έχουν κάνει. Κάνατε υπομονή μέχρι τώρα. Γιατί όλα αυτά που είπατε πριν την αποχώρησή σας, αλλά και με τη μακροσκελή ανακοίνωση που συνόδευε την αποχώρησή σας, την ανεξαρτητοποίησή σας, τι να μας κάνουν να πιστέψουμε ότι πράγματι σε συζητήσεις που δεν μπορείτε να τις μεταφέρετε δημόσια, και σας θυμά αυτό γιατί ήταν στα ισοκομματικά όργανα, κάνατε τις προσπάθειές σας ή κάποια στιγμή κουραστήκατε να προσπαθείτε να αλλάξετε αυτό που βλέπατε ότι δεν μπορεί να αλλάξει? Τι συνέβαινε ακριβώς? Αυτή είναι μια σύνθετη πορεία. Λίγο πολύ αυτά που κατέγραψα στην επιστολή αποχώρησης είναι τα πράγματα που λέω από την εποχή, από το Μάιο που αρχίσαμε την κουβέντα με τη συμπαράταξη. Τα λέγαμε και στο συνέδριο, αν θυμάστε, εκεί είχε βγει μια απόφαση που έλεγε μεσοβέζικη ως συνήθως για το κοινοβούλιο του κέντρου κτλ. Ο προβληματισμός για την ανάγκη δημιουργίας ενός καινούριου χώρου, ευρύτερου και πολύ μεγαλύτερου, στο χώρο της κεντροαριστεράς υπήρχε στο ποτάμι. Ήμουν από αυτούς που πίστευαν και υποστήριζαν την ανάγκη της συνέβρεσης όλων των δυνάμεων. Ειδικά μετά τις εκλογές του Σεπτέμβρη του 2015 ήταν φανερό ότι πρέπει να περάσουμε σε κάτι μεγαλύτερο, ευρύτερο και πολύ πιο τέτοιο που να μπορεί να επηρεάσει την κυβερνησιμότητα. Αυτά που είπα τα είπα και στην Κεντρική Επιτροπή τον Ιούλιο, όπου συζητήσαμε αυτά στη Μεσσεία, όπως τη λέγαμε, στο ποτάμι, αλλά και σε ισοκομματικές διαδικασίες. Σιγά σιγά όμως συνειδητοποίησα ότι ομιλούσα ισόταμοι ακουόντων, να το πω έτσι. Συν το γεγονός ότι κατά τη γνώμη μου υπήρχε πλέον συγκεκριμένη και συγκροτημένη μια παραθεσμική ομάδα που διοικούσε το κόμμα, στην οποία οι απόψεις του Πολιτικού Συμβουλίου και της Κοινοβουλευτικής Ομάδας πολύ λίγη σημασία είχαν. Έτσι λοιπόν δεν υπήρχε κανένα νόημα πλέον να συνεχίζει κανείς. Μάλιστα. Εσείς θα κάνατε την πικρή εκτίμηση, γιατί ξέρω ότι ένα κομμάτι της καρδιάς σας, όσο και αν φύγατε πικραμένος και με ένα κόστος, έχει μείνει στο ποτάμι. Θα την κάνατε την πικρή εκτίμηση ότι θα διαλυθεί, θα εξονσυνετέθει το ποτάμι? Νομίζω ότι δεν μπορώ να κάνω τις εκτιμήσεις. Υπάρχουν άνθρωποι τους οποίους εξακολουθώ να σέβομαι και για τις απόψεις τους και για την ηθική τους και για τις στάσεις τους στο ποτάμι, και πάντα θα τους σέβομαι. Έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι με τους οποίους ελπίζω ότι θα ξαναβρεθούμε στην πορεία, γιατί ξέρω ότι οι προθέσεις τους ήταν αγαθές και ειλικρινείς, όπως πιστεύω και θέλω να πιστεύω ότι ήταν και οι δικές μου. Και νομίζω ότι θα ξαναβρεθούμε στην πορεία, όπως ξαναβρέθηκα και με άλλους ανθρώπους από προηγούμενες κινήσεις και στο ποτάμι, και νομίζω ότι θα ξαναβρεθούμε και μετά. Δεν θέλω να κάνω τέτοιες προβλέψεις. Μακάρι, πραγματικά το αισθάνομαι και θα το πω, ότι μακάρι έστω και εξαιτίας αποχώρησής μου το ποτάμι να κινηθεί
και να μπορέσει να σταθεροποιηθεί και να πάρει πρωτοβουλίες που δεν πήρε μέχρι τώρα. Σας είπα ότι πιστεύω, η άποψή μου είναι ότι αυτή η κατάσταση δεν είναι αναστρέψιμη. Δεν πάω όμως να εύχομαι να κάνω λάθος. Πώς νιώθετε για τον Σταύρο Θεοδωράκη σήμερα? Σας είπα και από την αρχή, νομίζω ότι όπως ο Σταύρος χρεώνεται, πιστώνεται μάλλον την κίνηση, την έναρξη μιας πολύ πετυχημένης τότε πολιτικής κίνησης, η οποία μπήκε στη Βουλή, μπήκε στην Ευρωβουλή, προσέλκυσε πάρα πολύ κόσμο, και μοιραία χρεώνεται και τη φθήνουσα πορεία σαν αρχηγός, και μάλιστα σαν αρχηγός ενός κόμματος το οποίο συνειδητά, νομίζω, δεν απέκτησε ποτέ όργανα που να λειτουργούν, οργανώσεις στην επαρχία και στο κέντρο. Ήταν λίγο πολύ ένα κόμμα το οποίο διοικούνταν με έναν τρόπο ο οποίος δεν είναι καθόλου καινούριος, είναι παλιός, είναι παλαιοκομματικός, ένα κόμμα δηλαδή αρχηγικό. Αυτό το χρεώνεται. Θέλω όμως να ξαναεπαναλάβω αυτό, ότι δεν είδα πουθενά κακές προθέσεις, αλλά δυστυχώς οι καλές προθέσεις δεν φτάνουν. Μάλιστα. Να σας πω τώρα. Έχουμε εκεί πέρα οι προσωπικές πικρίες. Νομίζω ότι είναι πράγματα που πρέπει να ξεπερνιούνται στην πολιτική. Έτσι. Δεν νομίζω ότι μπορεί να πολιτεύεσαι με συναισθηματισμούς. Και εμένα μου κόστησε πάρα πολύ αυτή η διαδικασία. Είπα από την αρχή ότι άφησα την καριέρα μου, υποβάθμισα τις ανάγκες της οικογένειάς μου σε πολλές περιπτώσεις για χάρη του ποταμιού και της πολιτικής. Αυτά όμως είναι πράγματα που πρέπει να μένουν στην άκρη. Αυτό που έκανα με την αποχώρηση από το ποτάμι είναι κυρίως να καταγράψω την αγωνία μου για το γεγονός ότι τα πράγματα στην Ελλάδα δεν προχωρούν όπως πρέπει, δεν δημιουργούνται οι αναγκαίες συγκλίσεις και οι αναγκαίες συνενέσεις για να βγει η χώρα από την κρίση. Και νομίζω ότι το ποτάμι δεν μπορούσε να το κάνει αυτό πλέον. Δεν ήθελε και δεν μπορούσε να το κάνει. Να σας πω, βλέπουμε, καθώς κοιτούμε το πανοραμικό πλάνο της Βουλής, ένα τόξο. Θέλω να μου το πείτε παραστατικά, σε αυτό το τόξο πού θα βλέπατε τη θέση σας? Γιατί είπατε ο όρος κεντρώει, εξευτελίστηκε με την έννοια ότι κακοποιήθηκε από πολλούς, μπήκε στα χείλη και στα στόματα πολλών από τους ηγέτες κομμάτων που έχουν περάσει. Αλλά πού θα βλέπατε τη θέση σας? Η θέση μου είναι λίγο πολύ σταθερή εδώ και πολλά πολλά χρόνια. Στον χώρο της σοσιαλδημοκρατίας και μάλιστα μιας έκφρασης πιο σύγχρονης, η οποία έχει εκφραστεί στο εξωτερικό και όχι στην Ελλάδα, είναι αλήθεια, η οποία στην Ελλάδα μεταφράζεται με δύο πολύ συκοφαντημένους όρους, λέγεται φιλελεύθερη σοσιαλδημοκρατία, έτσι, ή left liberal στα αγγλικά. Είναι ένα συγκεκριμένο πράγμα στο χώρο της κεντροαριστεράς, είναι το μπόλιασμα, αν θέλετε, της κλασικής σοσιαλδημοκρατίας με την επίγνωση ότι ο ελεύθερος ανταγωνισμός και η λειτουργία μιας καλά ρυθμισμένης και προσεγμένης αγοράς είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορεί να προχωρήσει η Ευρώπη και η οικονομία των ευρωπαϊκών χωρών, σεβόμενη το κοινωνικό κράτος που έχει δημιουργηθεί στην Ευρώπη μετά τον πόλεμο, και το οποίο κύριο στόχος του είναι η αναδιανομή του εισοδήματος υπέρ των φτωχών. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν βλέπω να υπάρχει κάποιο κόμμα που 100% να με κάλυπτε, όμως η επιδίωξή μου ήταν από την αρχή, και γι' αυτό βγήκα και με το ποτάμι, γι' αυτό και πριν είχα ενεργοποιηθεί με την κίνηση στη Δυναμική Ελλάδα, στην οποία μετήχε αρκετός κόσμος που στη συνέχεια άλλοι πέρασαν στο ποτάμι ή στο Πασόκ. Θέλω να πιστεύω ότι η μεγάλη ανάγκη σήμερα στη χώρα είναι η δημιουργία, στο πολιτικό επίπεδο, έτσι, όχι στο οικονομικό ή στη διακυβέρνηση, η δημιουργία ή ανασύσταση, αν θέλετε, ενός κεντροαριστερού κόμματος, το οποίο θα μπορέσει να, με τη μετριοπάθεια που διακρίνει τον χώρο, να προσελκύσει, να λειτουργήσει καταλυτικά, αν θέλετε, για συνενέσεις και συμφωνίες. Καθώς αυτό που βλέπω και με τρομάζει είναι ότι η δημιουργία ενός βαθιά πολιτικού κλίματος, όπου υπάρχουν κακοί και καλοί, άσπρο και μαύρο, γερμανοτσολιάδες από τη μια και σιριζοτσολιάδες, ή αν προτιμάτε συνοδοιπόροι των κομμουνιστών από την άλλη, μια και έχουμε μια αναζωπήρωση τέτοιων παθών, είναι καταστρεπτικό για τη χώρα. Αυτό το πράγμα πρέπει να σπάσει, και ο μόνος τρόπος με τον οποίο μπορεί να σπάσει είναι η δημιουργία ενός μεγάλου κεντρώου χώρου, κεντροαριστερού χώρου. Το μέλλον της χώρας περνάει αναγκαστικά από κυβερνήσεις συνεργασίας, ή αν όχι από κυβερνήσεις συνεργασίας, από κυβερνήσεις οι οποίες θα ελοποιούν στα μεγάλα θέματα, όπως είναι το δημόσιο, ο εξυγχρονισμός, το ασφαλιστικό και η παιδεία, συμφωνίες ευρύτερες από αυτές που υπάρχουν μέχρι σήμερα. Πρέπει να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε λύσεις οι οποίες είναι δύσκολες,
θα έρθουν σε αντίθεση με συμφέροντα, με συντεχνίες, με χίλια πράγματα, και αυτό δεν μπορεί να το κάνει, όπως αποδεικνύεται, κανένας μόνος του. Δεν νομίζω ότι ούτε ο Κυριάκος Μητσοτάκης θα μπορέσει να το κάνει μόνος του, αν υποθέσουμε ότι αυτός θα είναι ο επόμενος πρωθυπουργός, αν και όταν γίνουν οι εκλογές. Χρειάζονται μεγάλες συνενέσεις, και αυτές χωρίς δυνατό κέντρο δεν μπορεί να επιτευχθούν. Πάω στοίχημα και το λέω απευθυνόμενο στον κύριο Μπαριώτα, τον ανεξάρτητο πλέον βουλευτή Λάρισσας, και τον ευχαριστούμε και για αυτή την πρώτη συνέντευξη που δίνει σε εμάς. Ή καζούν ή σας ρωτούν ευθέως πού θα πας. Θα θεωρούν δεδομένο, ή περισσότεροι τουλάχιστον, ότι κάπου θα πάτε. Δεν διαβάζουν ούτε τις γραμμές ούτε πίσω από τις γραμμές, που έχετε πει ότι και καριέρα έχω και ζωή έχω και μπορώ να επιστρέψω στη ζωή μου και χωρίς να κάνω εκπτώσεις ή χωρίς να την επιβαρύνω με διαδρομές που δεν με βγάζουν πουθενά. Ξέρω ότι είναι νωρίς και ξέρω ότι ακόμη και αν έχει κάτι αποφασιστεί δεν θα το πείτε εδώ, αλλά αν έχουμε έναν ευνηδιασμό εκλογικό θα πρέπει εκεί να πιεστείτε χρονικά να πάρετε μια απόφαση. Έτσι δεν είναι? Νομίζω ότι απάντησα προηγουμένως για το τι σκέφτομαι πολιτικά, mm-hmm. γιατί αυτό καθορίζει το που θα πας, το πώς αισθάνεσαι ότι πρέπει, μπορείς να συμμετάσχεις στην πολιτική παραγωγικά. Πιστέψτε με, το να πας κάπου για να σωθείς εντός εισαγωγικών και να βρεις ένα χώρο στον οποίο διαφωνείς πολιτικά είναι τραγικό, όπως τραγικό είναι, γιατί το έχω νιώσει στη δουλειά μου, να πας σε μια δουλειά στην οποία το πρωί που ξυπνάς δεν θες να ξεκινήσεις γιατί μαλώνεις με τους συναδέλφους ή δεν μπορείς να τα βρεις. Νομίζω ότι αυτά τα πράγματα στα 50 κάτι είναι καταλαγιασμένα, ειδικά στους ανθρώπους που δεν έχουν, σαν εμένα θέλω να πιστεύω, που δεν έχουν σώνει και καλά, δεν είναι κρεμασμένοι από κάπου, σώνει και καλά. Είπα λοιπόν προηγουμένως, σε πολιτικό επίπεδο καθαρά, ότι αυτό που με καίει και με τρώει και πιστεύω ότι πρέπει να γίνει στη χώρα είναι η δημιουργία ενός μεγάλου ενιαίου χώρου, ενός τρίτου πόλου, αν θέλετε, στην πολιτική ζωή της χώρας. Θεωρώ ότι μέχρι τώρα ο κατακαιρματισμός του χώρου, του παλιού χώρου, του Πασόκ και της Δημάρ και του ευρύτερου χώρου, αν θέλετε, κόστησε και στη χώρα. Κόστησε στη χώρα σε απόψεις, για να τα λέμε όλα, οι εξυγχρονιστικές απόψεις που υιοθέτησε και προώθησε το ποτάμι, και σε αυτό ήταν πολύ ριζοσπαστικό το ποτάμι, και τις προσυπογράφω όλες. Είναι απόψεις δανεισμένες από τις εξυγχρονιστικές πτέρυγες των δύο κομμάτων που προανέφερα, του Πασόκ και της Δημάρ. Νομίζω λοιπόν ότι δεν έχουμε ιδιαίτερες πολιτικές διαφορές. Έχουμε χαθεί όμως σε ένα παζλ προσωπικών επιδιώξεων, αρχηγικών οραμάτων, αν θέλετε, και ανταγωνισμών, ο οποίος πρέπει να πάψει. Έτσι λοιπόν θα πάω εκεί και θα συνδράμω τους ανθρώπους που θέλουν να δημιουργήσουν πραγματικά ένα καινούριο πόλο με οποιαδήποτε προβλήματα και ενδεχομένως και βαρύδια υπάρχουν. Αυτή είναι μια δύσκολη διαδικασία. Η διαδικασία ανασύνδεσης ενός χώρου. Είπατε τώρα, συγγνώμη, σας διακόπτω, γιατί είπατε τη μαγική λέξη. Γιατί η διάλυση του χώρου ήταν μια τελειωτική ήττα. Και από προσωπικά μίση και πάθη είναι εξαιρετικά δύσκολος. Πρέπει όμως κάποια στιγμή να αρχίσει, γιατί αλλιώς δεν βλέπω πουθενά να έρχεται ούτε ανανέωση του πολιτικού σκηνικού, ούτε ανανέωση ακόμα και σε πρόσωπα. Χωρίς έναν φορέα που να λειτουργεί, τα πρόσωπα, όπως αποδεικνύεται, δεν έχουν πολύ τύχη. Έτσι, όσο καλά ή κακά κι αν είναι. Έτσι λοιπόν, περιμένω να δω όλες τις κινήσεις που γίνονται, ακόμα και την κίνηση της κυρίας Διαμαντοπούλου και του κυρίου Ραγκούση, ακόμα και μαζί με το ποτάμι, αν τελεσφορήσει αυτή η προσπάθεια που άρχισε από εκεί, τους περιμένω να δω τους πάντες να μπαίνουν στο ίδιο αυλάκι, να ενωνόμαστε στον ίδιο ρου. Θα περιμένω λοιπόν και θα προσπαθήσω να βοηθήσω προς αυτή την κατεύθυνση. Αν βγάλει κάτι, πάει καλά, αλλιώς η πόρτα του σπιτιού μου είναι ανοιχτή. Με τα σημερινά δεδομένα όμως, κύριε Μπαριώτα, αυτές είναι οι αδύναμες τάσεις στη νέα πολιτική σκηνή. Αδύναμες με ποια έννοια? Δημοσκοπικά είναι οι αδύναμες τάσεις. Νομίζω ότι ο χώρος κινδυνεύει να συνθλιβεί ανάμεσα σε δύο λαϊκισμούς. Το έχει ξαναπεί παλιότερα, έχει υποθεί ξανά. Ανάμεσα τον λαϊκισμό μιας αριστερής λαϊκίστικης κυβέρνησης
και στον λαϊκισμό που δυστυχώς βγάζει, παρόλο το μεταρρυθμιστικό, τη μεταρρυθμιστική ειλικρινή πρόθεση, αν θέλετε, η Νέα Δημοκρατία, στο βαθμό που υιοθετεί αυτό το διπολισμό, ο οποίος είναι βαθιά λαϊκιστικός, ανεξάρτητα το τι λέμε. Αυτός ο λαϊκισμός, φύγε συνάρθω εγώ, είναι κάτι το οποίο κινδυνεύει με να συνθλίψει το χώρο, γι' αυτό και πιστεύω ότι έγκαιρα πρέπει να συγκροτηθεί, είναι ένας παράγοντας σημαντικός. Απ' την άλλη μεριά όμως, χωρίς αυτόν τον χώρο συγκροτημένο, έστω και μικρό σχετικά, δεν νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε κάτι. Εγώ εξακολουθώ να είμαι αισιόδοξος. Πιστεύω ότι ακόμη και το ποτάμι στο τέλος θα αναγκαστεί να συνδράμει και να συνενωθεί, ακόμη και όπως είναι τώρα, ενσώματι δηλαδή. Και θέλω να πιστεύω ότι αυτό μπορεί να γίνει κάποια στιγμή και θα εξακολουθώ να το πιστεύω. Θεωρώ ότι ακόμα και η αποχώρησή μου μπορεί να βάλει, όσο και σας φαίνεται περίεργο, ένα μικρό λιθαράκι, γιατί η κινητοποίηση του ποταμιού, έστω προς την κατεύθυνση αυτή της συνεργασίας με την κυρία Διαμαντοπούλου, ήταν ένα αποτέλεσμα αντίδραση, αν θέλετε, στην αποχώρησή μου. Το σημαντικό όμως είναι όλες αυτές οι κινήσεις πρέπει να έχουν συγκλίνουσα πορεία. Οτιδήποτε προσπαθεί να αποκλίνει ή προσπαθεί να δημιουργήσει έναν αντίθετο πόλο απέναντι στη συμπαράταξη, ενώ στη δημοκρατική συμπαράταξη, είναι εκ των πραγμάτων αρνητικό. Ακόμη και αν επιβιώσει ή δυναμώσει, ουσιαστικά πάει να χωρίσει το χώρο στη μέση, και αυτό μόνο καταστροφικό μπορεί να είναι. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Μπαριώτα, στο επανειδήν.